Αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Και καλά Χριστούγεννα να έχουμε όλοι. Επίσης. Σας καλωσορίζουμε στην Εκκλησία. Σήμερα, κατά την παράδοση, όταν πρόκειται να γίνει χειροτονία διακόνου, γίνεται σε αυτή τη στιγμή, πριν τη λειτουργία, η ανάθεση του σε υποδιάκο. Θα χειροτονήσουμε σήμερα διάκονο συν Θεό τον Νικόλα Φράης. Και τώρα θα γίνει υποδιάκο πριν να αρχίσει η λειτουργία. As I said in Greek, today in accordance with the Orthodox tradition, we have the privilege, the joy to ordain a new deacon for the church. And in accordance with the practice of the church, at this moment, at the end of the doxology, and before the Holy Liturgy, we shall give him the office of subdeacon. And after, at the end of the Holy Liturgy, he will be ordained to the office of a deacon. Very heavy thing and very expensive. Κύριος Θεός ημών, ο διεθνός και του αυτού Αγίου Πνεύματος, ιερών εκάστων, όν εξελέξω τα χαρίσματα, οτάγματα διάφορα και εκκλησία σου δοριστάμενος και βαθμούς λειτουργίας καταστησάμενος εν αυτήν, προς υπηρεσίαν των Αγίων σου και αρχάντων μυστηρίων, ότι εσύ αρδίκτο προγνώσει ορίσας και τούτον τον δούλος σου, άξιον είναι του υπηρετήν τη Αγία σου Εκκλησία, αυτός δέσποτα κατάγνωστον αυτών εν πάση διαφύλαξον. Και δώσ' αυτό αγαπάν ευπρέπεια οίκου σου, παριστάνε τες θύρες του ναού σου του Αγίου, ανάπτυν δείχνος κοινόματος δόξης σου, και φύτευσον αυτόν εν τη Αγία σου Εκκλησία, ως ελέαν κατάκαρπον, καρποφορούντα, καρπών, δικαιοσύνη και τέλειον ανάδειξον πύρος σου, εν καιρό της παρουσίας σου, εις τον ευαλθισάντουσι απολαύσε αμοιβής. Ότις σου εστίν βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ
Σήμερα σωτηρία. Σήμερα σωτηρία. Σήμερα σωτηρία από κόσμο γένονται, άσομαι το Αναστάτη εκτάφου και αρχηγό της ζωής ημών, καθερόν κατ' τον θάνατο, τον νίκωσε τον γερημί και το μέγα έλεον. Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογημένη η βασιλεία, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως, ευλαβίας και φόβου δεουσιών των εν αυτών, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Γρηγορίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της βασιλίσσης της χώρας ταύτης Ελισάβετ, σύμπαντος του ελληνικού και βρετανικού έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτής, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των πίστην ηγούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ πλεόντων, οδηγορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθώμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξαν ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν Χριστό το Θεό μενοδόμεθα. Πρεσβείες της Θεοτόκου, σώθες
αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτες όσων ημάς. Κύριος εν το ουρανό ηττήμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτες όσων ημάς. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Ελέησον. Αντιλάβους όσων ελέησον και διαφύλαξαν ημάς ο Θεός πίση χάρητη. Ελέησον. Παναγίας αχράντου υπερευλογητές εν Παναγίας κόσμου Θεοτόκου και σώσον των Αγίων μνημονεύσαντες και αυτούς και αλλήλους και πάσαν και το ημών Χριστό τον Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι σών το κράτος και σου έσχει η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν η ψυχή μου των Κύριων, εν εσώ Κύριο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Μακάριος σου ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού η ελπίς αυτού επικύρια του Θεόν αυτού. Όσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός ουσιών, εις γενεάν και γενεάν.